Φτάσαμε στην Κατάνια, είμαστε ακριβώς στην αρχή Βία Ερυθρέα. Έχει τόσο πολλά κτίρια, τόσες πολλές εκκλησίες, δεν ξέρω τι είναι το καθένα, θα ψάξουμε σιγά σιγά να τα βρούμε. Εδώ πάντως είναι το κεντρικό σημείο, είναι ο ελέφαντας, το σήμα κατά τεθέν. Απέναντι λογικά πρέπει να είναι η Σάντα Άγκαθα. Αυτή είναι η Σάντα Άγκαθα. Αυτή η γαλάζια. Η Σάντα Άγκαθα, ναι. Κάπου εδώ μένουμε, πρέπει να ψάξουμε να βρούμε και το ξενοδοχείο, είναι πάρα πολύ ωραία. Α, αυτός εκεί απέναντι είναι ο Μπελίνι. Το άγαλμα. Τέλος πάντων, δεν ξέρω. Ο Μπελίνι. Ο Μπελίνι καλά είναι πάνω. Ναι, αυτός θα θέλει πολύ zoom για να τον βρει. Ο Μπελίνι είναι πάνω. Η παρακάτω είναι... δεν ξέρω. Vincenzo Bellini, La Patria. Πάμε μέσα στους κήπους του Μπελίνι. Α, αυτά τα κάνανε τώρα, το Μάιο του 25, την Πρωτομαγιά προφανώς. Giardino Bellini. All perfetto. I tipi di Bellini. Ο Μπελίνι. Ο Μπελίνι καλά είναι πάνω. Ναι, αυτός θα θέλει πολύ zoom για να τον βρει. Ο Μπελίνι είναι πάνω. Η παρακάτω είναι... Vincenzo Bellini. La Patria. Φτάσαμε στην Γκαριμπάλδη. Είναι πάρα πολύ ωραία. Πάμε και λίγο πιο κοντά, αλλά δεν χωράει. Είναι πολύ μεγάλη. Πάμε κοντά. Είναι και ωραία ώρα, έχει και συννεφιά και ο ουρανός είναι καταπληκτικό. Καλά, κοιτάξτε εδώ ουρανό, τέλειος είναι. Είμαστε ακριβώς κάτω από την αψίδα. Να γυρίσω και γύρω πίσω ακριβώς. Πάνω ψηλά πίσω στο τέρμα είναι η Σάντα Άγκαθα. Το είναι κάτω από την αψίδα. Κοιτάξτε πως είναι, αυτό εδώ είναι λάβα. Αυτό είναι λάβα.
Εδώ είναι η λάβα. Και είναι ριγέ. Άσπρο μαύρο. Θα καθίσετε τώρα κάπου να πιούμε ένα καφέ. Τώρα είναι πίσω μου η αφρίδα. Και κατεβαίνουμε προς τη Σαντ' Άγκαθα που ήδη έχουμε δει μέσα. Γιατί τώρα έχει κλείσει. Κάτι χωρίζουμε ξανά. Αυτό είναι το κοπάνι. Το κοπάνι είναι τα γάλματα. Και πίσω η ψαραγορά που θα την επισκεφτούμε το πρωί. Σαντ' Άγκαθα. Και ο ελέφαντας. Αυτό είναι ένα σχολείο. Πανεπιστήμιο, γυμνάσιο. Σκόλα λέει. Σικουλόρου. Γυμνάσιο λέει. Και αυτό είναι η Università. Το πανεπιστήμιο. Περπατάμε στη Βία Εθνέα. Όλα τα κτίρια είναι απίστευτα. Σαντ' Άγκαθα την έβγαλα και το πρωί που είναι γαλάζια. Τώρα δεν φαίνεται γιατί έχει νυχτώσει. Μπαίνουμε στη Σαντ' Άγκαθα. Wow. Κοιτάξτε πόρτα. Και τώρα θα τα δούμε όλα. Η τύχη είναι μαύρη γιατί είναι, πώς το λένε, είναι από τη λάβα. Από κάτω λογικά είναι ο πιο παλιός ναός και εδώ είναι οι κολόνες. Δεν τον έχουν κατήσει πάνω σε αυτόν τον ναό, τον παλιό. Πολύ μεγάλο κουτσιά. Όλο αυτό είναι σκαλισμένο στο χέρι, ναι. Πάνω πίσω είναι το εκκλησιαστικό όργανο. Μεγάλο μεγάλο. Ναι, είναι τεράστιο, είναι πάρα πολύ ωραίο, πάνω στο μπαλκόνι.
Πάμε και την άλλη μεριά να δούμε και τα άλλα τα παρεκκλήσια. Είναι σκήνο, όπως είναι ο Γιάννης ο Ρώσος. Αυτός όμως δεν ξέρω ποιος είναι, κάποιος είναι. Το παρεκκλήσι είναι ακριβώς δίπλα μέσα στη Σάντα Άγκαθα. Ο τρόπος είναι καταπληκτικός γαλάζιος. Όπως και η Σάντα Άγκαθα απ' έξω είναι γαλάζια. Εδώ είναι η ψαραγορά. Αύριο θα έρθουμε. Ναι, και εδώ είναι και ο δρόμος με τις ομπρέλες μέσα. Εδώ μέσα είναι ο δρόμος με τις ομπρέλες. Κατάνια, ψαραγορά. Α, εδώ πίνεις καφέ. Λεμονάδα και χυμοστρώδη. Οι ομπρέλες. Τις είδαμε και το βράδυ, τις βλέπουμε και πρωί. Α, πίτσα φρίτα. Ήταν η πίτσα εδώ. La locanda. Ψαραγορά, έχει στην άκρη και φρούτα. Αλλά βρέχει και δεν έχουν ανοίξει όλα. Gianni che sono saggio. Vongole. Ah, vongole. Vongole. Cannelle. Cannella qua, A dolce. Vongole. Così ne? Α, είναι, ναι. Να κοιτά το αυτάκι του. Πάντως εδώ πέρα είναι μαλλιά κάρνε di cavallo. Κάρνε di cavallo. Κάρνε di cavallo, αυτό είναι άλογο. Έλα. Για 5 ευρώ πήγε. Α, 15 είναι. Ή 5. 5 είναι ή 15. Α, γι' αυτό 14. 14. Ναι, λίγο το αίμα είναι λίγο καμουφλαρισμένο. Θα πάμε άλογάκι και είναι τέλειο.
Τι θα βγάλω τώρα, ότι τώρα θα πάει, αλλά τώρα θα έρθει η δεύτερη δόση. Είπα τα τάπτερα από την αρχή, αλλά έχουμε πάει τα μισά. Ας βγάλουμε και μερικά, ό,τι έχει μείνει λουκάνικο. Μπιστέκι αλογίσιο με τυριά διάφορα, άλογο. Ναι, μπιστέκι με ψυχή, είναι τέλεια. Καστράτο, τι είναι αυτό? Α, αυτά είναι σηκώτη και τέτοια. Να, πομοντόρο. Λιωστή ντομάτα, ναι. Αυτές δεν είναι φράουλες. Α, είναι μικρές. Greece, Athens. Καλημέρα. Καλημέρα. Thank you, bye. Να, οι ομπρέλες που είχαμε το βράδυ. Ο δρόμος με τις ομπρέλες. Φεύγουμε από την ψαραγορά. Πάμε προς τους καπουτσίνους για να γυρίσουμε. Α, έχουνε διαφορά στα ρούχα. Oh yeah! Αυτό μάλλον μπροστά μας πρέπει να είναι βιβλιοθήκη. Πάτε λίγο πιο εδώ. Λίγο το είναι. Και αυτό ελληνικό είναι. Κάτω, ναι. Αμφιθέατρο Ρωμάνο. Και αυτό ελληνικό θέατρο, αν και το πίσω δεν ξέρω τι είναι. Η Μαντόνα είναι. Παράπληση έχει μια θυσία. Τη βλέπετε? Έχει εισιτήριο για να πεις. Αμφιθέατρο Ρωμάνο. Να το. Εκεί κάτω το δείχνει. Το βλέπεις? Και τι κατεβαίνεις και κάτω. Ναι, κατεβαίνεις. Έχει εισιτήρια, ticket. Αλλά δεν θα μπούμε ρε παιδιά. Δεν ξέρω, θέλετε να μπούμε? Ναι, δηλαδή εντάξει, περνάς μέσα γύρω-γύρω έτσι φαίνεται. Έλα, καλά είναι από εδώ. Α, και από εκεί θα το κάνουμε γύρω. Αυτό είναι το θέατρο. Αμφιθέατρο Ρωμάνο. Τέλειο είναι. Ναι, και δεν χρειαζόταν. Μια χαρά το βλέπω και πάνω. Ένα ρολόι. Απέναντι από το Αμφιθέατρο Ρωμάνο. Στην Κατάνια. Έλα να πάρουμε ένα τζελάτο στο χέρι. Το δεξί. Στο φωνάκι, όχι σε κυπελάκι καλύτερα. Αν και το φωνάκι μου αρέσει. Τι να πάρουμε τώρα? Εγώ θα πάρω πιστάτσιο cheesecake.
Φτάσαμε στο σταθμό της Ταορμίνα. Περιμένουμε το λεωφορείο για να ανέβουμε πάνω. Ο σταθμός βέβαια είναι εκπληκτικός. Πολύ ελαίους έχει μέσα. Το ταβάνι του είναι τέλειο. Και θα πάμε σπάνια. Αλλά περιμένουμε το λεωφορείο. A few minutes later. Α, πόσες μπλούζες, πόσα. Τα Ορμίνα έχει όλα σοκάκια, τα οποία είναι πάρα πολύ ωραία. Δασκάλα. Αυτά είναι τέτοια. Είναι ζαχαρωμένα. Ναι. Αχ, κοίτα μέσα τι ωραίο που είναι. Ω, συντριβάνει σοκολάτα. Vuole sapere, li vuoi assaggiare? Vuoi provare? Vuoi provare? Να μπούμε, να το δούμε. Oh yeah. Συντριβάνει σοκολάτα, hello. Italiana? Spagnola? No, Greco, Ελλάδα. Huh? Greco, Greece. Greece? Greece. I just know to speak it. Do you want to try pistachio, lemon, hazelnut, oregano? Lemon. Lemon? And Lemon. coconut. Lemon and coconut. Okay? Thank you. Try. Try some of the pistachio cream. Guarda, sai di charge? Poi io, se stesso spread, io e Nutella. Io che gli dico coffee, ice, shake, waffle. Pistachio, da chocolate, cappuccino. Cappuccino. Rich. Thank you. Try. You felt something salty with my chicken halibut lookalike? Μετά να γυρίσουμε να πάρουμε. Πάμε και γυρίζουμε. A few moments later. Σε μπιφρέντο, σπιτικό τυραμισού και κανόλο, το οποίο είναι αποδομημένο. Θα τα δοκιμάσουμε τώρα γιατί φαίνονται τέλεια. Μόλις μπήκαμε στο θέατρο, το ελληνικό θέατρο. Θέατρο Γκρέκο, στα Ορμίνα. Α, έχει παράσταση, Στείλουν εξέδρες για παράσταση.
Έχει ένα σχολείο επάνω. Α, έχει άλλο σχολείο επάνω. Και συνεχίζουμε. Α, ναι, ναι. Είναι όλο με τούβλο. Προχωράμε να πάμε στις θέσεις, στα καθίσματα. Πέτρα και τούβλο. Το μοντέρνο, αυτό που πήσαμε μετά, το ρωμαϊκό. Τώρα είμαστε πάλι. Όλο το θέατρο από πάνω, από ψηλά. Είναι υπέροχο. Η Έτνα. Πού είναι η Έτνα? Ναι. Το μαύρο βουνό. Πίσω το μαύρο βουνό, όσο μπορεί να φανεί, είναι η Έτνα. Είσαι από την πίσω μεριά του θεάτρου. Όλοι είναι άξιος κάτω. Μόλις φτάσαμε στην Duomo, στην Taormina. Μπαίνουμε στην Duomo, για κάτσε να δούμε. Έλα, μπαίνεις από εδώ. Δεν θα μιλάω τώρα. Τώρα θα κατηφορίζουμε για να ξεκινήσουμε να επιστρέφουμε. Αλλά θα σταματήσουμε και για ένα άπερολ, γιατί χρειάζεται. Μαντόνα των Δακρύων. Μόλις μπήκαμε στη Μαντόνα των Δακρύων. Μαντόνα della Lacrime. Είναι καταπληκτικό, δεν υπάρχουν λόγια να το. Είναι τελείως ξεχωριστή. Θα πάω και στη μέση για να το βγάλω όλο καλύτερα. Θα το γυρίσουμε λίγο γύρω-γύρω.
Γύρω έχει παρεκκλήσια. Αυτή είναι η καρύτα. Λουτσία, Σάντα Λουτσία. Αυτό το παρεκκλήσι μάλλον είναι κάματα, δεν ξέρω τι είναι, ή κάνε βαφίσια, κάτι τέτοιο. Να αλλάξουμε εδώ το κεράκι μας. Είμαστε στη Σιρακούσες και περνάμε τη γέφυρα και πάμε Ορτιγία. Πού είναι ο Αρχιμίδης? Πού είναι ο Αρχιμίδης? Πού είναι ο Αρχιμίδης? Προχωράμε και πάμε προς τον Αρχιμίδη. Είναι απέναντί μας, τώρα πρέπει να περάσουμε απέναντι. Δεν είναι και πολύ εύκολο γιατί έχει κίνηση. Α, εκεί! Το άγαλμα του Αρχιμίδη, τώρα είμαστε από την απέναντι μεριά και δεν φαίνεται καλά. Το άγαλμα του Αρχιμίδη. Ναι, να το και απέναντι είναι. Το μικρό. Το μικρό. Πάμε να δούμε το άγαλμα του Αρχιμίδη. Νάτος ο Αρχιμίδης. Γεια σου Αρχιμίδη. Νάτος ο Αρχιμίδης. Γεια σου Αρχιμίδη. Αρχίζει και συννεφιάζει. Αυτός ο ουρανός είναι καταπληκτικός. Είναι όνειρο. Τώρα είμαστε ακριβώς στη γέφυρα που ενώνεται το νησάκι. Και σε λίγο θα πάμε μέσα στο νησί. Αυτό είναι το πι του Αρχιμίδη. Από εδώ δεν φαίνεται, πρέπει να πάω μπροστά. Το πι του Αρχιμίδη. Το πι του Αρχιμίδη.